φωτεινό, θα έρθει γιορτινό, μήνυμα να φέρει από τον ουρανό. Γεια σας! Είμαι η Ειρήνη και ναι, το μαντέψατε το θέμα αυτής της εβδομάδας. Ημέρες γιορτινές, μυρωδιές μεθυστικές, κρύος καιρός, το φόντο των Χριστουγέννων είναι από μόνο του παραμυθένιο και εννοείται πως δεν θα μπορούσαν να λείπουν τα παραδοσιακά μας εδέσματα. Και επειδή το φαγητό είναι απόλαυση, σε αυτό το βίντεο μαζί θα απομυθοποιήσουμε το άγχος και την αγωνία πολλών που ανησυχούν ότι θα βάλουν βάρος μέσα στις γιορτές των Χριστουγέννων. Let's do some maths. Που θα πει, αν δεν φάμε παραπάνω από όσο τρώμε συνήθως, δεν θα παχύνουμε. Και σας δίνω ευθύς αμέσως τον χρυσό κανόνα των τετάρτων. Χωρίζουμε λοιπόν το πιάτο μας στο γιορτινό τραπέζι βεβαίως, σε τεταρτημόρια. Το μισό πιάτο το γεμίζουμε με σαλάτα ή σαλάτες εάν υπάρχουν παραπάνω από ένα είδος. Στο 1/4 βάζουμε κρέας κατά προτίμηση άπαχο ή όσο άπαχο κομμάτι κρέατος μπορείτε να βρείτε. Στο σημείο αυτό σας απαγορεύω να φάτε λιπάκια και πετσούλες, δεν παίζουν. Και στο υπόλοιπο 1/4 το γεμίζετε με άμυλο ή σύνθετα τρόφιμα. Όπου σύνθετα τρόφιμα βλέπετε αληφές, ορεκτικά, τη γέμιση της γαλοπούλας κλπ. Προχωράμε στην επόμενη διατροφική συμβουλή για τα Χριστούγεννα. Water saves our weight. Που θα πει πως αυτές τις Άγιες Μέρες εννοείται πως ο κανόνας των minimum 2,5 λίτρων νερό ημερησίως εξακολουθεί να ισχύει. Και γιατί να μην ισχύει άλλωστε. Ωστόσο μπορείτε να πιείτε είτε σόδα, είτε ανθρακούχο νερό, είτε μαστιχό νερό, ακόμα και αναψυκτικά χωρίς θερμίδες. Εντάξει, εννοείται πως θα τσουγκρίσετε και θα ευχηθείτε με ένα ποτήρι κρασί ή σαμπάνια. Προσοχή όμως, ανάμεσα στις μπουκές σας πίνετε μόνο νεράκι. Στη συνέχεια, το φαγητό είναι η ιεροτελεστία. Τι θα πει αυτό? Ότι πρέπει να τρώτε κάθε μπουκιά σας πολύ καλά, να τη μασάτε για 8 με 10 φορές περίπου και να συμμετέχετε στην κουβέντα και στη συζήτηση με τους συνδετημόνες σας. Αυτό σημαίνει πως αφήνουμε το πιρούνι κάτω, συμμετέχουμε ένεργα, χρησιμοποιούμε τα χέρια μας κάνοντας χειρονομίες, αλλά και τη γλώσσα του σώματος. Χορταίνω ίσον άνετο στομάχι. Σας παρακαλώ πάρα πολύ, είναι ημέρες αγαλίασης και χαράς, δεν είναι ανάγκη να φάτε μέχρι σκασμού. Η ιδανική αίσθηση είναι να σταματήσετε το φαγητό εάν νιώθετε ότι θα μπορούσατε να φάτε 2-3 ακόμα μπουκές για να χορτάσετε. Προς Θεού, δεν θέλουμε να έχουμε πρίξιμο, φουσκώματα και στομαχόπονο. Και φτάνουμε στο αγαπημένο μου θέμα που είναι τι άλλο? Τα γλυκά. Αυτή την περίοδο λοιπόν τα γλυκά έχουν την τιμητική τους και πόσο μάλλον που ο καθένας από τον τόπο καταγωγή τους έχει και ιδιαίτερες παραδόσεις, μιλάμε για κουραμπιέδες, μελομακάρονα, δίπλες, βασιλόπιτες και ούτω καθεξής. Σας συμβουλεύω λοιπόν να επιλέξετε να καταναλώσετε μόνο ένα γλυκό, κατά προτίμηση το αγαπημένο σας γλυκό, σε μια μέτρια μερίδα. Προσοχή εδώ. Σας συστήνω αυτό από το να δοκιμάσετε λίγο απ' όλα γιατί σίγουρα θα καταναλώσετε περισσότερο. Αν όμως είστε πολύ τίμοι με τον εαυτό σας και θέλετε να κάνετε μια δίκαιη ανταλλαγή με 2-3 γλυκά, σε μια μέτρια μερίδα σας το επιτρέπω. Φέτος, οι γιορτές των Χριστουγέννων θα είναι διαφορετικές για όλους μας. Μη στεναχωριέστε, βασικά μην το σκέφτεστε καν. Κλείστε την τηλεόραση, βάλτε γιορτινή μουσική, φορέστε τα καλά σας σαν να πηγαίνετε στο καλύτερο ρεβεγιόν. Μοιράστε αγκαλιές με τους αγαπημένους σας και χορέψτε σαν να μην υπάρχει αύριο. Από εμένα έχετε τις εγκάρδιες ευχές μου για ευλογημένα Χριστούγεννα γεμάτα αγάπη και εύχομαι η νέα χρονιά να σας φέρει υγεία και ευτυχία στις ζωές σας. Όμως, δεν σας αποχαιρετώ για φέτος εδώ. Όχι, την επόμενη εβδομάδα θα δείτε το τελευταίο φετινό επεισόδιο για να αποχαιρετήσουμε το 2020 με μια τεράστια έκπληξη που έχω ετοιμάσει μαζί με τον συνεργάτη μου Ανδρέα Βούλγαρη. Οπότε μείνετε συντονισμένοι. Φιλιά πολλά! Γεια σας!